Λοιπόν, για πόσα είναι ικανός ο ναρκισσιστής? Για πάρα πολλά. Για πάρα πολλά. Πώς διαστραβλώνει την πραγματικότητα. Τώρα θα σας δώσω ένα παράδειγμα για το πώς διαστραβλώνει την πραγματικότητα. Τώρα, αν το κάνει γνωρίζοντας ή μάλλον οι απόψεις είναι διχασμένες τώρα. Κάποιοι θεωρούν ότι το κάνουν μη γνωρίζοντας τι κάνουνε. Εγώ έχω καταλήξει να πιστεύω ότι ξέρει ακριβώς πολύ καλά τι κάνει και θα σας εξηγήσω γιατί. Λοιπόν, όσοι έχετε ακολουθήσει την ιστορία μου, ξέρετε ότι η μάνα μου έχει μια τάση να παίζει πολύ πάνω στο... Δηλαδή να μας χειραγωγεί με υλικά και με λεφτά. Έτσι. Όταν δεν κάνουμε αυτά που θέλει ή όταν δεν πάμε με τα νερά της για κάποιο θέμα ή όταν δεν της δίνουμε αρκετή προσοχή, εκδικείται με αυτά τα υλικά, τα οποία στην περίπτωσή μας είναι κυρίως τούβλα. Ήτανε χρόνια κυρίως τα τούβλα που λέμε, ακίνητα, να το πούμε καθαρά. Λεφτά πια δεν... Έτσι όπως έχουμε καταλήξει δεν έχει πια κανένας εδώ πέρα. Και αυτή τα έχει καταξοδέψει. Δεν υπάρχουν. Αλλά υπάρχουν ακίνητα. Μάλλον να το θέσω έτσι όπως. Όταν αρχίσαν να εξαφανίζονται, να μην υπάρχουν λεφτά πια στη διάθεσή της, γιατί πήρε κληρονομιές, πούλησε κάποια ακίνητα, είχε πολλά λεφτά στη διάθεσή της. Όταν πια δεν ήταν στο χέρι της τα λεφτά για να τα χρησιμοποιεί, άρχισε να χρησιμοποιεί τα ακίνητα. Και όταν λέμε χρησιμοποιεί, θα τα πουλήσω όλα. Κάθε φορά που δεν γίνει το δικό της, σε παίρνει τηλέφωνο και σου λέει θα τα πουλήσω όλα. Ή θα τα γράψω στον τάδε ή στην τάδε. Και αυτό δούλευε. Το κόλπο αυτό δούλευε μια χαρά, γιατί ήταν ο φόβος και ο τρόμος μας ότι η περιουσία για την οποία μας είχε ετοιμάσει τόσα χρόνια, που μας είχε κάνει πλήση εγκεφάλου, ότι είναι για μας και το κάνει για μας και αυτό, ξαφνικά να βρεθεί στα χέρια λουνού, μας έπιανε λίγο φόβος. Και δεν είναι σωστό αυτό που κάνεις και προσπαθούσαμε, τότε δεν λέγαμε ακόμα στο διάλογο, προσπαθούσαμε να τη λογικεύσουμε. Μέχρι πριν ακόμη και 6 χρόνια, 7 χρόνια που δεν μίλαγα με την αδερφή μου, έχω φτάσει στη φάση να πω στη μάνα μου, μα όχι βρε μαμά, μην το γράψεις σε κάποιον άλλον, άμα δεν θέλεις, δεν τα πας καλά, γιατί ούτε και αυτή τα πήγαινε καλά με την κόρη της, με την αδερφή μου. Έλεγα, αν δεν θες να τα γράψεις αυτήν, δεν πρέπει να τα γράψεις ένα ξένο. Γράψτε τα στα παιδιά της. Δεν υπάρχει ποτέ περίπτωση στην οικογένειά μου, έτσι πως μας μεγάλωσε, να τολμήσουμε να πούμε γράψτε τα στο εμένα. Που θα ήταν το λογικό. Έτσι, είναι 2 παιδιά. Η μάνα λέει ότι τη μία θέλει να την αποκληρώσει, θα ήταν λογικό η άλλη να πει ότι ξέρεις τι. Καλά, άμα δεν θες να τα γράψεις αυτήν, να γράψεις στα εμένα, να πας να τα γράψεις ένα ξένο άνθρωπο. Γιατί φαινόσουν ότι σκεφτόσουν την πάρτη σου. Δηλαδή αυτό ήταν ένα πράγμα που μας το πλασάρανε κάπως, η μάνα μου μας το πλάσαρε κάπως, ότι δεν ξέρω γιατί, αλλά προσπαθούμε χρόνια, δηλαδή να αποδείξουμε ότι δεν είμαστε εγωιστές και δεν σκεφτόμαστε την πάρτη μας. Δηλαδή ακόμα και τότε, ενώ φοβόμουν για το μερίδιο της αδερφής μου να πάει αλλού, της έλεγα γράψω στα παιδιά της. Μπορούσα να της πω γράψω το σε μένα. Ή μάλλον ήτανε το ότι να το πεις κάτι τέτοιο, μετά θα ήξερες ασυνείδητα ότι θα το στρίψει ενάντιον σου. Δηλαδή θα πήγαινε να πει στον άλλον, κατάλαβες τι μου είπε. Μου είπε ότι να το γράψει το όνομά της. Και θα
θα έδινε μια κακιά εικόνα για σένα. Ναι, αυτό ήτανε πιο πολύ. Τέλος πάντων, τώρα που τα πάμε καλά με την αδερφή μου, το παίζουμε αυτό το παιχνίδι. Δηλαδή η αδερφή μου το παίζει, γιατί εγώ είμαι τώρα on the black list που λέμε, στη μαύρη λίστα. Σε κάποια φάση, όταν αναλάβαμε την επιχείρηση, μάθαμε από τον μηχανικό ότι η επιχείρηση είναι στο όνομά μας, της αδερφής μου και εμένα. Εμείς νομίζαμε ότι είχαμε ένα μικρό ποσοστό, η αδερφή μου και εγώ, και ότι ήταν στο όνομα της μητέρας μου. Αυτή κάποια στιγμή πρέπει να το βάλει στο όνομά μας, αλλά δεν μας το είπε για να μπορεί να μας χρησιμοποιεί με αυτό. Ο λόγος που το έβαλε στο όνομά μου, ποιος ξέρει. Στο όνομά μας, ποιος ξέρει. Η αδερφή μου στο εξωτερικό δεν πληρώνει φόρους. Πολύ λίγους τέλος πάντων. Εγώ εδώ πέρα πληρώνω. Μια ζωή πληρώνω όσα μου έχει βάλει στο όνομά μου από πριν 25 ετία. Και ας μην τα δούλευα ή τα εκμεταλλευόμουν. Φτάνει η στιγμή δηλαδή ότι μαθαίνουμε πως δεν γίνεται. Και αυτό μάθαμε από δικηγόρο ότι δεν μπορεί να το γράψει κανένα. Πρώτα απ' όλα να το αγοράσει κανένα δεν πρόκειται. Γιατί είμαστε κι εμείς οι δύο οι αδερφές μέσα. Ποιος βλάκας θα πάει να αγοράσει ένα μερίδιο ενός κτήματος που δεν είναι καν, δεν είναι καν χωρισμένο, ας πούμε. Είναι απλώς σαν σύνολο. Για να το γράψει σε κάποιον το όνομα, πάλι και εκεί ο άλλος πρέπει να συμφωνεί. Να πάει να πληρώνει, να χρεώνεται φόρους και τέλη εκείνη της περιουσίας και όλα αυτά, και να μην είναι ποτέ δικό του 100% και να έχει να το μοιράσει και να σογιάται με άλλους, πάλι δεν συμφέρει κάποιον να το κάνει αυτό. Άρα μας έφυγε λίγο ο φόβος. Πριν 2 χρόνια περίπου, 2 και κάτι χρόνια, 2-3 χρόνια, αρχίσαμε λίγο να τις απαντάμε. Λάθος μας. Γιατί όσο το έκανε αυτό πρέπει να αφήνουμε να λέει, αλλά τότε δεν ξέραμε για το μυαλό τους. Εμάς όταν μας έλεγε θα το κάνει, πιστεύουμε ότι θα το κάνει και στο είχε πει 150 φορές, 1000 φορές, τι λέω. Λοιπόν, και όταν τα βρήκα εγώ και εγώ με την αδερφή μου, γυρνάγαμε τότε και τις λέγαμε και έλεγε θα τα πουλήσω όλα. Θα τα δώσω στο γείτονα, θα τα δώσω ξέρω εγώ εκεί πέρα. Βρέα στο διάλογο, λέμε κάνε το και όταν είναι έλα να μας ζητήσει και την υπογραφή μας, γιατί για το ένα πρέπει να υπογράψουμε και για τον άλλο δεν σου πέφτει κανένας λόγος. Δεν μπορείς ρε μάνα να τα πουλήσεις, της λέγαμε. Χρειάζεται την υπογραφή μας και για την επιχείρηση δεν μπορείς να τα πουλήσεις, δεν είναι καν στο όνομά σου. Έλεγε έχω πληρεξούσιο. Ναι, είναι πριν 10 χρόνια, πριν 20 χρόνια, δεν ισχύει καν το πληρεξούσιο πια. Ως πάνω, 1, 2, 3, 4, όταν κατάλαβα όμως ότι δεν μπορεί, γιατί της δίνουμε μια απάντηση και τη σταματάμε και δεν μπορεί να το κάνει αυτό, δεν μπορεί να μας χρησιμοποιήσει, να μας παίξει με αυτό, άλλαξε το παιχνίδι της. Έλεγε θα βάλω φωτιά. Θα βάλω φωτιά και μιλάμε το οικόπεδο με κυρπαρίσια και δεν ξέρω τι έτσι. Της Παναγίας τα μάτια, Ηλίας και Παρίσια, απ' όλα. Θα βάλω φωτιά για να μην πάρετε τίποτα. Ακόμη και εκεί η αδερφή μου κάποια στιγμή της είπε βάλε φωτιά να καεί, όλο πιο πολλά θα πάρουμε σαν οικόπεδο να το πουλήσουμε. Και κάπως τη σταμάτησε. Σταμάτησε να λέει, αλλά ευτυχώς την άκουσε η αδερφή μου, την άκουσε η θεία μου, την άκουσε και ο πατέρας μου, την άκουσα κι εγώ. Ότι το που το είπε αυτό, θα βάλω φωτιά για να μην πάρουν τίποτε. Όταν λοιπόν, αυτό τώρα είναι, το τελευταίο είναι 1 με 2 χρόνια περίπου. Όχι, ναι, είναι 2 χρόνια και που το λέει αυτό με τη φωτιά. Αλλά αραιά. Και μας κάνει ένα κανονικότατο πόλεμο, γιατί δεν έχει από πουθενά, ξαναλέω, γιατί οι ναρκιστές θέλουν να κρατάνε είσαι η μαριονέτα τους και θέλουν αυτοί να κοντρολάρουν την κάθε σου κίνηση. Όταν δεν μπορούν και δεν έχουν τίποτε, που συνήθως είναι τα λεφτά ή τα ακίνητα, όταν δεν μπορούν να το κοντρολάρουν πια αυτό, εκεί αγριεύουνε και κάνουν μεγάλη επίθεση.
Τώρα για κάποιο λόγο η μητέρα μου τα έχει πάρει με τον άντρα μου, τα έχει βάλει με τον άντρα μου. Ο άντρας μου δεν είναι ένας άνθρωπος που μπορείς να μισήσεις με τίποτε. Μάλιστα της έχει φερθεί πάρα πολύ καλά, την έχει βοηθήσει σε πάρα πολλά θέματα. Έχει τρέξει όταν πλημμύρισε το υπόγειο της, την έχει τρέξει στο νοσοκομείο, την έχει τρέξει στην Αθήνα για να πάρει στο αεροδρόμιο. Λοιπόν, και δεν λέμε από Αθήνα, από νησί. Έχει κάνει πολλά η αυτήν, ναι. Χωρίς να μιλάει, χωρίς να λαλάει χρόνια. 2-3 πράγματα της είπε που τη θίξανε πάρα πολύ. Τώρα εγώ δεν νομίζω πως είναι αυτό. Η πραγματικότητα είναι ότι η μάνα μου, ο άντρας μου είναι η απόδειξη ότι η κόρη της έχει πετύχει τουλάχιστον κάπου, στο γάμο της. Έτσι. Και η μάνα μου θέλει να το διαλύσει αυτό. Γιατί έχει δοκιμάσει άπειρες φορές να τον κατεβάσει στα μάτια μου. Έχει δοκιμάσει να τον κατεβάσει στα μάτια των παιδιών μου. Σε κάποια φάση που είχαμε χωρίσει, απίστευτο, το λέω σε κάποιο βιντεάκι αυτό την περίπτωση εκείνη, πόσο είχε χαρεί. Αφού το πράγμα που μας κράταγε ακόμα μαζί και μας δυσκόλευε να χωρίσουμε ήταν ότι είχαμε χρέη μαζί και προσφέρθηκε να ξεχρεώσει τα χρέη, τότε ήταν πολύ λίγα, να ξεχρεώσει τα χρέη μου για να φύγει από τη μέση μια ώρα αρχίτερα ο άντρας μου. Μες στην τρέμη, μην ανησυχείς, εγώ θα σε βοηθήσω, εγώ θα κάνω, εγώ θα ράνω. Και η χαρά φαινόταν στο πρόσωπό της όταν είχαμε χωρίσει. Που δεν είναι, σας λέω, δεν είναι ένα κακό παιδί. Δεν γούσταρε απλώς, δεν γούσταρε να είμαι με κάποιον. Αυτό το έχουν την τάση αυτή να είναι. Λοιπόν, και τώρα είναι τα 2 τελευταία χρόνια, τον κατεβάζει συνέχεια. Τι ναρκωμανή τον έχει βγάλει, τι κουνιστό μου τον έχει βγάλει, τι όλα. Τεμπέλης, χαμένος, το ένα, το άλλο, κλέφτης, όλα τα έχει βγάλει για τον άντρα μου. Αυτός δεν μασάει, εγώ μασάω. Σε κάποια φάση όμως πήρε τη μάνα του. Μάλλον έπαιρνε, εμείς δεν το ξέραμε, αλλά μάθαμε για μία φορά. Πήρε τη μάνα του μέσα στο καλοκαίρι, ήταν η εποχή που ήταν να πάμε να μαζέψουμε τις ελιές. Και είχε πει στη μάνα του ότι αν έρθουν τα παιδιά εδώ να μαζέψουν ελιές, θα τους πυροβολήσω, θα τα πυροβολήσω. Και η πεθερά μου τρόμαξε. Είναι και μια γυναίκα κάποιας ηλικίας, έχει και τα διάφορα προβλήματά της, ψυχοσωματικά της, που την πιάνουν μόλις αγχώνεται, αλλά στεναχωρήθηκε, το κράταγε μέσα της η κόρη της, την ανάγκασε να μας το πει. Λοιπόν, και εκεί μάθαμε κιόλας ότι την έπαιρνε ωραία και από μια φορά την εβδομάδα και της έλεγε πολύ άσχημα πράγματα για μας. Ότι την κλέβουμε, ότι δεν της δίνουμε λεφτά, ότι. Λοιπόν, όταν το μάθε ο άντρας μου ότι πήρε τη μάνα μου και της είπε αυτό, την τρομοκράτησε με αυτό το πράγμα, τρελάθηκε, αλλά δεν είπε τίποτε. Παίρνει η μάνα μου σε κάποια φάση τηλέφωνο, δεν θυμάμαι πώς το ήταν η συζήτηση, πάντως κάτι πήγε πάλι να κρίνει και να κριτικάρει και δεν ξέρω τι, και στη συζήτηση επάνω λέει, εγώ τη μάνα σου την αγαπάω τόσο πολύ και τη σέβομαι αυτή τη γυναίκα και όλα αυτά. Και τα παίρνει ο άντρας μου, τα παίρνει, γιατί είναι αυτό, είναι η υποκρισία τους, τα παίρνει και της λέει, πλάκα μου κάνεις. Νομίζω δεν ξέρω ότι πήρες τη μάνα μου. Άμα την αγαπάς τη μάνα μου και τη σέβεσαι τόσο πολύ, γιατί την παίρνεις για να την τρομοκρατήσεις. Λέει, εγώ την παίρνω για να δω τι κάνει. Όχι, λέει, την πήρες και της είπες ότι θα μας πυροβολήσεις. Λοιπόν, της λέει, και σε προειδοποιώ, εάν ξαναπάρεις τα παιδιά μου ή τη μάνα μου και τους πεις οτιδήποτε σε αυτό το ύφος, λέει, θα έρθω εγώ εκεί πέρα, στο χώρο. Θα έρθω εγώ να βάλω φωτιά και να σε κλειδώσω και να σε κάψω. Δηλαδή, το έχουμε ακούσει τόσο πολύ να βάλει φωτιά που το χρησιμοποιήσει ότι θα το κάνω εγώ, δεν θα προλάβεις εσύ. Σε αυτό το στυλ ήτανε. Νομίζω μπορείτε να φανταστείτε. Θα είμαι εγώ αυτός που θα έρθει εκεί να σε κλειδώσω και να βάλω φωτιά. Έτσι. Τέλος πάντων, εγώ την ώρα που το άκουγα αυτό φρίκαρα, του λέω, τι κάνεις, πας καλά. Όταν ξέρουμε έναν αρκιστή ο οποίος χρησιμοποιεί τα πάντα ενάντιον σου, τα πάντα. Λέω, είσαι καλά. Δηλαδή είναι σαν να έχει το όπλο να αρκιστείς και εσύ να του δίνεις τις σφαίρες.
Αυτό ακριβώς έκανε ο άντρας μου. Του λέω, μη λες τέτοια πράγματα. Να τα σκέφτεσαι, να τα λες σε μένα, να τα λες σε φίλους μας εδώ. Δεν θα τα λες σε αυτή τη γυναίκα που θα τα χρησιμοποιήσει ενάντια σου. Αυτό έγινε τον Οκτώβρη. Και να που τώρα το χρησιμοποιεί. Με πήρανε η μάνα μου, η αδερφή μου και η θεία μου να με προειδοποιήσουν ότι η μάνα μου λέει πως φοβάται γιατί θα βάλει ο άντρας μου φωτιά στο χωράφι της, τέλος πάντων, στο οικόπεδό της. Φοβάται μήπως έρθει ο άντρας μου και βάλει φωτιά. Και λέω, τι είναι αυτό το καινούριο τώρα? Από πού και ως πού? Επειδή έγινε 1 μήνα, 2 μήνες μετά από αυτό που είπε ο άντρας μου, δεν περίμενα όμως τόσο πολύ να το χρησιμοποιήσει και όμως πήγαινε και το έλεγε. Και το λέει, και αυτοί οι άνθρωποι είναι άνθρωποι με τους οποίους έχω επαφή. Δηλαδή, ποιος ξέρει τι λέει αλλού. Και πριν 2 εβδομάδες, 1,5 εβδομάδα, με παίρνει τηλέφωνο και μου λέει, μου ανακοινώνει ότι σαν να μην τρέχει τίποτα έτσι, η συζήτηση ήταν σαν να μην τρέχει τίποτα. Εχθές ήρθε ένας φίλος αστυνομικός του πατέρα σου και δικός μου, τον ξέρω χρόνια, ήρθε εδώ πέρα και συζητήσαμε 1,5 ώρα. Στο πρώτο τηλεφώνημα ήταν αυτό, στο δεύτερο τηλεφώνημα όμως, την επόμενη μέρα, μου λέει, εχθές που μίλησα με τον αστυνομικό, φώναξε τον αστυνομικό εδώ για να του πω ότι φοβάμαι μην μου βάλει κάποιος φωτιά στον κάμπο. Μην μου βάλουν φωτιά στον κάμπο. Την αφήνω, της λέω, ναι, έκανες τέτοιο πράγμα? Φώναξε τον αστυνομικό να του πεις ότι φοβάσαι πως θα σου βάλουν φωτιά στον κάμπο. Έλα ρε. Ναι, μου λέει. Μπράβο, της λέω, καλά έκανες. Καλά δεν έκανα? Συζήτηση για τρελούς, έτσι. Τρελών. Καλά δεν έκανα? Τουλάχιστον τώρα είναι ενήμερος. Και συνεχίζει να συζητάει για διάφορα άλλα. Πας καλά, της λέω. Με συγχωρείς δηλαδή, με παίρνεις, για να καταλάβω, με παίρνεις τηλέφωνο να μου ανακοινώσεις, σαν να μην τρέχει τίποτα κιόλας, μου συζητάς σαν να μην τρέχει τίποτα, με έχεις μια συζήτηση με την κόρη σου, ας πούμε, και μου λες ότι φώναξε τον αστυνομικό γιατί φοβάσαι πως κάποιος θα σου βάλει φωτιά στο σπίτι, ενώ ξέρουμε και εγώ και εσύ ότι κάθεσαι και λες σε όλους ότι ο άντρας μου θα έρθει να βάλει φωτιά στο σπίτι σου. Ναι, για τον άντρα σου είπα. Της λέω, και κάτσε και μου μιλάς κανονικά. Της λέω, μα τι παιχνίδι παίζεις? Μα τι παιχνίδι παίζεις? Γιατί είναι παιχνίδι ψυχολογικό αυτό, τέλος πάντων, έτσι. Μιλάμε σαν να μην τρέχει τίποτα, μιλάμε για ένα τρίτο άτομο και κάνουμε πως δεν ξέρουμε ότι μιλάω τώρα για τον άντρα σου, ότι μόλις κατηγορήσα στην αστυνομία τον άντρα σου, κατήγγειλε τον άντρα σου στην αστυνομία. Εγώ βέβαια τρελάθηκα για το υφάκι της, αυτή την υποκρισία που έχει, αυτόν τον τρόπο να λέει τα πράγματα. Τρελάθηκα και στο τέλος της συζήτησης που μου πετάει, θες να πάρω τα παιδιά σου? Πρόσεχε, μην πάρω τα παιδιά σου και τους πω. Τι να τους πεις, της λέω. Τι να τους πεις, εδώ τους έχεις πάρει και τους έχεις πει τόσα και τόσα. Έχεις πάρει τη μισή Ευρώπη, λέω, εκεί θα κολλήσουμε τώρα, στο τι θα πεις άλλο στα παιδιά μου. Τα παιδιά μου εξάλλου δεν σου απαντάνε. Τα παιδιά μου εξάλλου δεν σου απαντάνε πια γιατί ξέρουν τι κάνεις. Λοιπόν...